κάτι με τις guest μου. Εγώ το content το βάζω πάνω απ' όλα πρώτα απ' όλα. Δεν θα κάτσω να. Εγώ η φάση είναι εσείς να γκουνιάσετε και να χύσετε. Δηλαδή, πρώτη προτεραιότητα, για μένα προτεραιότητα έχει να χύσει το chat και μετά εγώ. Κατάλαβες? Άμα δεν χύσει το chat, εγώ δεν θέλω. Εγώ δεν θέλω. Το chat.